Happy Traveler ξεκινάει, αλωνίζουμε τις Κυκλάδες και μόλις φτάσαμε με το υπερπλοίο μας, το Champion Jet, στη Σέριφο. Ήρθαμε για Happy Traveler στη Σέριφο. Κάποιοι αποκαλούν τη Σέριφο το πιο παραδοσιακό κυκλαδίτικο νησί. Θα προσπαθήσουμε σε αυτό το επεισόδιό μας να ανακαλύψουμε αν αυτό ισχύει. Το κεντρικό λιμάνι του νησιού λέγεται Λιβάδι, είναι στη νότια ανατολική του άκρη και είναι ένας μεγάλος φυσικός όρμος που προστατεύεται από τα μελτέμια. Έχει πάρα πολύ δυνατό αέρα, μπορεί να το καταλάβετε αυτό, αλλά το κύμα εδώ είναι πολύ πιο περιορισμένο από ό,τι είναι έξω. Ο μόλος που δένουν τα καράβια είναι στη μέση και από τις δύο μεριές υπάρχουν μεγάλες παραλίες. Το Λιβάδι είναι το επίνειο της χώρας, της πρωτεύουσας του νησιού που λέγεται και Σέριφος και είναι εκεί πάνω στο λόφο. Έτσι όπως τη βλέπεις από ψηλά, παίζει να είναι από τις πιο όμορφες χώρες όλου του Αιγαίου. Ετοιμαστείτε να ανακαλύψουμε μαζί τη μαγευτική γοητεία της Σερίφου, έναν καλά κρυμμένο παράδεισο των Κυκλάδων. Το σύμβολο της Σερίφου είναι ο Σερίφιος Βάτραχος. Είναι ο Άλαλος Βάτραχος. Και ένα από τα αρχαία νομίσματα της Σερίφου που έχουν βρεθεί εδώ είχε πάνω τον Σερίφιο Βάτραχο. Γι' αυτό έχει γίνει και σύμβολο του νησιού και είναι και το σύμβολο του Δήμου Σερίφου. Εδώ στο Λιβάδι βρίσκεται και το Μουσείο Περσεύς, η αρχαιολογική συλλογή της Σερίφου. Η Σέριφος ονομάζεται και νησί του Περσέα επειδή ο μυθικός ήρωας έχει μια σημαντική σύνδεση με αυτό το συγκεκριμένο νησί του Αιγαίου Πελάγους. Εκεί που τελειώνει το πάρκι του λιμανιού, από την άλλη μεριά είναι η Μαρίνα και από εδώ φεύγουν και τα λεωφορεία που πηγαίνουν στα διάφορα σημεία του νησιού. Μαγαζιά, εστιατόρια, μίνι μάρκετ από τη μία, σκάφη από την άλλη. Και στη μέση δρόμος και αυτός ο τεράστιος παραλιακός πεζόδρομος. Αυτός είναι ο ναυτικός όμιλος Σερίφου, Yacht Club. Είναι ένα από τα πιο κλασικά στέκια της νεολαίας εδώ πέρα στο Λιβάδι. Μαζεύει κόσμο όλη τη μέρα, αλλά κυρίως το βράδυ. Στην από εδώ πλευρά της Μαρίνας αράζουν μόνο παραδοσιακά αλλιευτικά επαγγελματικά σκάφη, δηλαδή ψαροκάικα. Και εκεί που τελειώνει η προβλήτα, ξεκινάει η παραλία. Από εδώ και πέρα ξεκινάει η μία από τις δύο παραλίες που βρίσκεται δεξιά και αριστερά από το Λιβάδι, που λέγεται Αυλόμονας. Στην παραλία για μπάνιο θα πάμε άλλη στιγμή. Πάμε πρώτα τώρα στο μέρος που θα μείνουμε. Στα ούτε 10 λεπτά από το Λιβάδι, δηλαδή το λιμάνι, στην ανατολική πλευρά του νησιού, βρίσκεται η παραλία Ψηλή Άμμος. Και εκεί πάνω σκαρφαλωμένο στα βράχια, εκείνο το πανέμορφο πέτρινο συγκρότημα, είναι το μέρος που θα μείνουμε. Πάμε! Και εδώ είναι το διαμερισματάκι μας. Πάμε να το δούμε. Τέλειο, φουλ κυκλαδίτικο, νησιώτικο στυλ, με υπέροχη θέα. Κοιτάξτε εδώ από το παράθυρα. Βλέπουμε από το παράθυρό μας μία από τις καλύτερες παραλίες του νησιού. Φουλ εξοπλισμένη κουζίνα και δύο υπνοδωμάτια. Από εδώ δωμάτιο με διπλό κρεβάτι και από εδώ το δωμάτιο των παιδιών με δύο μόνα κρεβάτια. Ό,τι πρέπει για μια οικογένεια με δύο παιδιά ή για μια παρέα 4 ατόμων. Ωραία, πάμε να φέρουμε τα πράγματα και να τακτοποιηθούμε. Και μετά φύγαμε για βόλτα. Βασικά, αφού είμαστε σπίτι, πλένουμε και τα χέρια μας με το αγαπημένο μας αρωματικό κρεμοσάπουνο και φύγαμε. Φτάσαμε στη χώρα, η οποία χωρίζεται σε κάτω χώρα γύρω από την εκκλησία με τον μπλε τρούλο και σε άνω χώρα που είναι πάνω, στο βράχο. Η πανέμορφη παραδοσιακή αυθεντικά κυκλαδίτικη χώρα της Σερίφου. Αυτή είναι η κεντρική εκκλησία της κάτω χώρας, η Ευαγγελίστρια, με το χαρακτηριστικό μπλε τρούλο. Κοιτάξτε τι έχει εδώ, βαζάκια με χαλίκι και άμμο από τις διαφορετικές παραλίες του νησιού. Αυτό εδώ είναι από τον Άι Γιάννη.
Αλλά δεν έχει 72 βαζάκια, λένε ότι είναι 72 οι παραλίες της Σερίφου. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Γεια σου. Σου φαίνεται το νησί μας. Πανέμορφο, σήμερα ήρθαμε. Μπράβο. Εμείς ωραία. Από εδώ πάει πάνω για το κάστρο. Για τη χώρα, για την πλατεία και το κάστρο. Το εκκλησιάκι που είναι πάνω πώς λέγεται? Ο Άγιος Κωνσταντίνος. Άγιος Κωνσταντίνος. Η Αγία Βαρβάρα δίπλα Ναι. και ο Χριστός. Τέλεια. Καλησπέρα, τι κάνετε? Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, είναι κουκλίστικη η χώρα της Σερίφου και όσο πάει γίνεται και πιο ενδιαφέρουσα. Πήγαμε περιμετρικά από την πίσω μεριά και τώρα από εδώ ανεβαίνουν οι σκάλες προς τα πάνω. Ανεβήκαμε πάνω. Κοιτάξτε θέα πώς φαίνεται κάτω στο πιάτο το λιβάδι. Αυτός είναι ο Άγιος Ιωάννης, αλλά πάνω στην κορυφή είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος. Πάμε εκεί. Λέγεται ότι η τοποθεσία εδώ του κάστρου είχε κατοικηθεί και οχυρωθεί από την αρχαιότητα. Σύμφωνα με τον Ξενοφόντα, εδώ πέρα πάνω υπήρχε οργανωμένη πόλη με ναούς, δημόσια κτίρια, σπίτια κλπ. Ο ναός εκεί πέρα του Ιωάννη του Θεολόγου λέγεται ότι είναι χτισμένο στα ερείπια αρχαίου ελληνικού ναού της Αθηνάς. Σύμφωνα με την παράδοση, στις κατακόμβες αυτής της εκκλησίας είναι κρυμμένο το κεφάλι της Μέδουσας. Το κάστρο αυτό χτίστηκε από Ενετούς τον 15ο αιώνα, για την ακρίβεια ήταν η οικογένεια Μικέλη που το έχτισε το 1434. Τις επόμενες δεκαετίες, αφού του χτίστηκε το κάστρο, οι Ενετοί συνέχισαν να το μεγαλώνουν και να ενισχύουν την οχύρωσή του. Μια οχύρωση που δεν στάθηκε αρκετή όταν το 1538 ο Τούρκος πειρατής Μπαρμπαρόσα κατάφερε να κατακτήσει το κάστρο της Σερίφου. Φτάσαμε στην κορυφή, στον Άγιο Κωνσταντίνο. Κοιτάξτε πόσο κόσμο έχει εδώ. Τέλειο μέρος. Δυστυχώς από εδώ δεν μπορείς να δεις ηλιοβασίλεμα επειδή έχει από πίσω το βουνό, το βράχο. Αλλά λένε ότι από εδώ βλέπεις την καλύτερη Ανατολή. Βγαίνει από κάπου εκεί. Εννοείται θα έρθουμε. Πάμε τώρα πάλι κάτω. Τι σοκάκια είναι αυτά. Έχει σήμανση για να μην χαθούμε. Αυτή είναι μία από τις 4 εισόδους που παραδοσιακά είχε το κάστρο. Λεγόμενες λότζιες. Τώρα σώζονται σε καλή κατάσταση μόνο 2. Είναι αυτή που πηγαίνει δυτικά και η άλλη πηγαίνει βόρεια. Από εκεί ήταν το εσωτερικό. Εδώ τώρα είμαστε έξω από το κάστρο. Και να που βγήκαμε στη γραφική πλατεία της χώρας με το ιστορικό δημαρχείο. Και κοιτάξτε πόσο όμορφα μαγαζιά έχει εδώ πέρα. Αυτή εδώ η κάτω πλατεία λέγεται πλατεία Ανεμόμυλων και πάνω είναι η πλατεία Δημαρχείου ή Άνω πλατεία. Αυτό είναι το φημισμένο παστάκι της Σερίφου, είναι το γλυκό που πρέπει οπωσδήποτε να φάτε αν έρθετε εδώ. Είναι μπισκότο, κρέμα βανίλια, μπισκότο και κρέμα σοκολάτα και τρουφάκια. Πολύ λιχουδιαστό φαίνεται. Και όχι τα κλασικά τα τετριμμένα, ορίστε, και κάτι διαφορετικό. Είναι δροσερό. Είναι σχετικά ελαφρύ, γενικά δεν σε μπουκώνει πολύ. Ό,τι πρέπει για το καλοκαίρι. Κυρία Αναστασία, πολύ ωραίο. Χαίρομαι που αρέσει. Βόλτα σε χώρα ελληνικού νησιού δεν είναι ολοκληρωμένη αν δεν φας σουβλάκι στο χέρι. Αυτή είναι η διάσημη γάτα της Σερίφου. Λέγεται σουβλάκι. Ωραίο όνομα για γάτα. Επιστρέψαμε στην πλατεία του Δημαρχείου. Όσο περνάει η ώρα, μαζεύεται περισσότερος κόσμος εδώ. Καλημέρα! Ξυπνήσαμε, φτιάξαμε την καφεδάρα μας, απολαμβάνουμε αυτή την εκπληκτική θέα και μετά θα ετοιμαστούμε σιγά σιγά για να φύγουμε να εξερευνήσουμε σήμερα τη νότια πλευρά της Σερίφου. Εδώ είμαστε σε ένα από τα πιο κεντρικά οδικά σημεία του νησιού. Ουσιαστικά είναι το σημείο που ενώνονται οι τρεις δρόμοι. Ο ένας πηγαίνει κάτω μέσα στο λιβάδι και βγαίνει προς Ψηλή Άμμο, προς τα βόρεια-ανατολικά. Ο άλλος είναι αυτός που πηγαίνει στη χώρα και φεύγει από πίσω προς Παναγιά και Μεγάλο Λιβάδι, όπως λέει η ταμπέλα. Και ο άλλος πηγαίνει προς τα νότια. Εμείς θα κάνουμε τον νότιο κύκλο με τη φορά του ρολογιού. Ο κλασικός κύκλος της νότιας πλευράς της Σερίφου συνεχίζει από εκεί. Εμείς όμως θα κάνουμε μια παράκαμψη
για να πάμε να δούμε το φάρο στο νοτιότερο σημείο του νησιού. Ο εντυπωσιακότατος φάρος της Ερήφου στο ακροτήρι Σπαθή, από τους πιο σημαντικούς φάρους στις Κυκλάδες, και ένας φάρος που βρίσκεται σε υψόμετρο 60 μέτρων από τη θάλασσα. Η ακριβής χρονολογία κατασκευής του φάρου είναι το 1901. Είναι φάρος 120 και βάλε χρόνων, ενώ το ύψος του πύργου είναι 12 μέτρα. Ο φάρος αυτός έχει φωτοβολία, δηλαδή εμβέλεια 21 ναυτικά μίλια. Ενώ αν περάσεις βράδυ από εδώ θα δεις 3 λευκές αναλαμπές κάθε 30 δευτερόλεπτα. Πανέμορφος ο φάρος Σπαθή, φεύγουμε τώρα από εδώ. Συνεχίζουμε την οδήγησή μας στη νότια πλευρά της Ερήφου με κατεύθυνση προς τα δυτικά. Αυτή είναι η παραλία Βαγιά, μία από τις πολλές απίθανες παραλίες του νησιού. Έχει χοντρή άμμο και πεντακάθαρα καταγάλανα νερά. Λένε ότι αυτή η παραλία έχει και το πιο εντυπωσιακό βυθό σε όλη τη Σέριφο. Όταν φυσάει βοριάς, εδώ τα νερά είναι πολύ ήρεμα. Αυτή εδώ είναι η πιο καλά προφυλαγμένη από τα μελτέμια πλευρά του νησιού. Η Σέριφος, εκτός από πολλές παραλίες, έχει και καλές παραλίες και μεγάλες παραλίες. Ακόμα και 15 να έρθεις εδώ, θα βρεις παραλία που δεν έχει πολύ κόσμο. Η ακριβώς διπλανή παραλία από εκείνη τη μεριά είναι το Γάνεμα. Εκεί θα πάμε μετά. Επόμενη στάση, η παραλία Γάνεμα. Μία από τις μεγαλύτερες παραλίες του νησιού, η οποία έχει υπέροχη άμμο και βότσαλα. Είναι εντελώς ελεύθερη παραλία, δεν έχει κάποιο beach bar και έχει υπέροχα δέντρα αρμυρίκια για φυσική σκιά. Το Γάνεμα συνορεύει με την παραλία του Κουταλά που είναι ακριβώς δίπλα και είναι η παραλία που έχει δώσει και το όνομά της σε αυτόν εδώ τον όρμο. Απ' την άλλη μεριά στο Κουταλά έχει και οικισμό και ταβερνάκι. Πάμε να περάσουμε και από εκεί να δούμε και τη διπλανή παραλία λοιπόν. Να και η παραλία του Κουταλά. Και εδώ απέναντι έχει τέτοιες ράγες παλιού μεταλλίου. Εδώ είναι σε καλύτερη κατάσταση. Έχει και τα σίδερα. Έχει και τέλειο ταβερνάκι εδώ με τραπεζάκια στην άμμο. Γεια σας! Τι κάνετε? Καλά. Καλημέρα. Πώς περνάτε, Σέριφο? Τέλεια. Όλα καλά, τέλεια. Ωραία. Πολύ ωραία. Δεν θα μπορούσαμε να μην αράξουμε σε αυτό το τέλειο μέρος. Σε λίγο έρχεται το φαγητό που παραγγείλαμε. Χωριάτικη με κάπαρη και ντόπια μυζήθρα. Καλαμαράκια τηγανιτά. Και γεμιστά, το απόλυτο καλοκαιρινό μαγειρευτό. Εντάξει, αν το πιο σημαντικό πράγμα στις διακοπές σας είναι οι θάλασσες και οι παραλίες, νομίζω τη Σέριφος πρέπει οπωσδήποτε να μπει στη λίστα σας. Είναι το νησί των παραλιών. Καλή σου μέρα. Η κυρία? Κοραλία. Είστε από εδώ, από το νησί? Όχι, αλλά έρχομαι από το 65. Πόσα χρόνια εδώ πέρα, στο συγκεκριμένο μέρος? Την πρώτη φορά ήρθα στο Μεγαλιβάδι με το γιο μου το Γιάννη που ήταν 4 μηνών. Τι γίνεται? Καλά, όλα καλά. Πότε κλείσαν τα μεταλλεία εδώ πέρα? Νομίζω το 69. 69. Πόσο είπε ο Θανάσης? 63, μπορεί να αρχίσουν να υπολειτουργούν εκείνη την εποχή. 63 υπολειτουργούσαν, η τελευταία φόρτωση πρέπει να ήταν το 69 που είχε γίνει. Ναι. Όλο το βουνό είναι σκαμμένο. Εδώ πάνω ήταν ένα βασικό κοίτασμα που είχαν, ο Αβραάμ, έτσι το λέγανε. Είναι μια γαλαρία σίδηρομεταλλεύματα. Ωραία. Γιάννη, ευχαριστούμε προκαταβολικά που προσφέρθηκε να μας πας εκεί. Τέλεια. Φύγαμε. Φτάσαμε ακριβώς από πίσω, στο λεγόμενο άσπρο κάβο. Πάρα πολύ παλιά μεταλλεία. Στοές, γαλαρίες, υπόγειες, έχει μικρές λιμνούλες, έχει πολλή δροσιά. Ωραία, τέλεια. Πάμε να εξερευνήσουμε τις σπηλιές. Η γεωμορφία του εδάφους δημιουργεί φυσικές πισίνες μέσα στις σπηλιές.
Όλες αυτές τις σπηλιές είναι τεχνητά δημιουργημένες, δεν υπήρχανε. Τις κάψανε για να βγάλουν τα μεταλλεύματα. Γι' αυτό λέγεται άσπρος κάβος. Κοιτάξτε εδώ πέρα, άσπρο σαν μάρμαρο είναι. Και παντού αυτά τα πετρώματα γυαλίζουν. Wow, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ σύραγγα, γαλαρία. Μπαίνει από τη μία, βγαίνει από την άλλη. Εντάξει, κοιτάξτε μέρος, πολύ εντυπωσιακό. Και εδώ είναι ο τοίχος που είχαν φτιάξει για να προστατεύεται αυτό το μέρος από τα μεγάλα κύματα το χειμώνα. Έχουμε δει τέτοιες φυσικές σπηλιές σε διάφορα σημεία του πλανήτη και λέμε πω τι φανταστικό δημιούργημα, τι έπλασε η φύση. Ενώ αυτό εδώ πέρα το έφτιαξε άνθρωπος. Εν τω μεταξύ, μέσα από το έδαφος, από τις σπηλιές, βγαίνει ένας δροσερός αέρας και είναι σαν air condition. Περνάει από μέσα ο αέρας, από τη γη και βγαίνει κρύος. Ο ορισμός του φυσικού air condition. Κοιτάξτε εδώ πόσο καθαρά φαίνεται ο σίδηρος. Σκουριασμένος, οξυδωμένος. Κοιτάξτε εδώ, καφέ. Επιστρέψαμε πίσω εδώ στη φυσική προβλήτα, αλλά πριν πάμε στη βάρκα για να γυρίσουμε, να κάνουμε μια βουτιά. Τέλεια βουτιά και ακόμα πιο τέλεια είναι τα νερά. Έχει τρύπες των μεταλλίων που είναι πάνω στο νερό. Και όλη αυτή εδώ η έκταση από πάνω είναι γεμάτη τρύπες. Και απέναντι μεταλλεία είναι εκείνα. Γιάννη, τέλεια βόλτα. Πάρα πολύ όμορφα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρασαμε υπέροχα. Ένα μακρόστενο κτίριο εδώ από πάνω ήταν το μηχανοστάσιο. Εκεί ήταν οι διζελογεννήτριες που παρήγαν ρεύμα για το φως στις σύραγγες. Πέρασαμε το σημείο που ακριβώς από κάτω είναι ο άσπρος κάβος που πήγαμε με τη βάρκα. Μπορείς να πας και με τα πόδια, αλλά θέλει κάνα μισάωρο κατέβασμα. Και τώρα εδώ πέρα που έχει πολλά παρκαρισμένα αυτοκίνητα, είναι η παραλία Μαλλιάδικο. Και αν συνεχίσεις από εδώ, έχει ένα μονοπάτι που πηγαίνει στην παραλία Καλόγερος. Στη μέση αυτού του ακροτηρίου βρίσκεται η Ιερά Μονή της Ευαγγελίστριας, που είναι γνωστή και ως Παναγία Ακροτηριανή. Είναι ένα γυναικείο μοναστήρι, το οποίο έχει μόνο μία μοναχή. Αφήσαμε το αυτοκίνητο εδώ που έχει χώρο και πάμε να ανέβουμε στο σημείο που βρίσκεται ο θρόνος του Κύκλοπα. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η Σέριφος ήταν το νησί των Κυκλόπων. Έχει μεγάλη σύνδεση αυτό το νησί με αυτά τα μυθικά όντα, τους Κύκλοπες. Και ενώ στην Οδύσσεια δεν ξέρουμε ακριβώς ποιο νησί ήταν το νησί του πολύφημου Κύκλοπα, λένε ότι το νησί που αναφέρει ο Όμηρος ήταν η Σέριφος. Έχει κάτι πέτρινα κτίσματα εδώ. Θα μπορούσε να είναι κτίρια των μεταλλίων, θα μπορούσε να είναι εδώ βοσκών, κτηνοτρόφων, παλαιότερες κατασκευές, ή θα μπορούσε απλώς να είναι ο θρόνος του Κύκλοπα. Αυτό εκεί, με τις τεράστιες πέτρες. Κοιτάξτε, τεράστιες πέτρες! Πώς ήρθαν εδώ πάνω αυτές? Μόνο ένας γίγαντας θα μπορούσε να το κατασκευάσει. Μου θυμίζει λίγο τα δρακόσπιτα στην Εύβοια. Φοβερό σημείο! Ο πολύφημος ο Κύκλοπας αποδέβλεπε τα πάντα. Και κάτω το Μέγα Λιβάδι. Εντάξει, άνετα από τα πιο εντυπωσιακά σημεία της Σερίφου και ένα από τα κορυφαία σημεία σε όλες τις Κυκλάδες.
Τέλειο το μέρος, υπερεπικό. Αν έρθετε εδώ στη Σέριφο να ανεβείτε μια βόλτα και από εδώ. Πάμε τώρα κάτω στο μεγάλο λιβάδι. Πριν πάμε κάτω στο Μέγα Λιβάδι, θα πάμε να εξερευνήσουμε εδώ πέρα τα παλιά μεταλλεία και θα έχουμε και παρέα. Γεια σας παιδιά. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά. Ο Στέφανος, Ο Παύλος, ο Άγγελος και ο Νίκος. Τέλεια. Είσαι από εδώ όλοι? Είμαστε από εδώ. Καταγωγή μένετε το καλοκαίρι έρχεστε φαντάζομαι. Ερχόμαστε τα καλοκαίρια. Έχουμε κάνει πολλές φορές έχουμε εξερευνήσει τα μεταλλεία. Σε αυτό το κομμάτι του νησιού γενικά υπάρχει ένα ολόκληρο δίκτυο από παλιές στοές μεταλλορύχων. Εδώ ήταν το κέντρο της μεταλλευτικής δραστηριότητας των μεταλλίων παλιά, που είχαν ξεκινήσει από αρχαιοτάτων χρόνων και συνεχίστηκαν μέχρι το 1963. Και όλα αυτά σε μια νύχτα εγκαταλείφθηκαν. Έτσι ακούγεται, γιατί η εταιρεία που ήταν γαλλικών συμφερόντων και εκμεταλλευόταν τα μεταλλεία στο τόξο από Λαύριο, Κύθνο και Σέριφο, ξαφνικά εγκατέλειψε τα μεταλλεία γιατί βρήκε κοιτάσματα στην Νότια Αφρική. Και φύγαν από εδώ και τα παρατήσαν έτσι. Είναι αφημένα ακριβώς όπως τη μέρα που τα αφήσανε. Είναι τα βαγόνια σκουριασμένα, φαίνονται οι ράγες, ακόμα και εδώ περπατάμε και οι ράγες. Θα δούμε και πιο κάτω βαγόνια. Και πάμε να εξερευνήσουμε μια στοά που είναι μία από τις πάρα πολλές. Γενικά δεν είναι καλή ιδέα να εξερευνήσεις άμα δεν είσαι με κάποιον ντόπιο, γιατί έχει διάφορες διακλαδώσεις μέσα, οπότε είναι καλό να το ξέρει αυτό ο κόσμος. Πάρα πολύ σημαντικό, αν έρθετε στη Σέριφο, να βρείτε κάποιον ντόπιο που έχει εμπειρία. Αλλιώς δεν είναι καλή ιδέα να μπεις μέσα στο στοές, είναι πολύ επικίνδυνα, είναι σκοτεινά, δεν έχει σήμαση, δεν έχει τίποτα. Οκ. Πλησιάζοντας την είσοδο του σπηλαίου, έρχεται μια ψύχρα. Επειδή έχει υγρασία μέσα και περνάει ρεύμα, θα μας έρχεται παγωμένος αέρας. Είναι σαν να έχεις βάλει το air condition στους 16 βαθμούς. Και από την άλλη μεριά έχει είσοδο, άρα μπαίνει ο αέρας και βγαίνει από την μία. Έχει την είσοδο που μπαίνει από εδώ και βγαίνει από την άλλη, στον παραλία Καλόγερο. Και διάμεσα έχει διάφορες διακλαδώσεις, οπότε περνάει ρεύμα γενικά. Και τι απόσταση είναι από εδώ μέχρι το Καλόγερο? Η απόσταση σε είναι 1,3 χιλιόμετρα. Σοβαρά. Και με τα πόδια είναι περίπου 20-25 λεπτά. Πάμε να περπατήσουμε 1,3 χιλιόμετρα μέσα στο σπήλαιο του παλιού ορυχείου. Και ακολουθούμε τις γραμμές, έτσι. Εδώ είχε ράγες. Παλιά είχε ράγες με βαγόνια κανονικά που τα σέρνανε ή μεταλλορύχοι. Περνάμε τώρα κάτω από τον τεράστιο αυτό βράχο, από όλο αυτό το ακροτίγρη, στην κορυφή του οποίου ήταν εκείνος ο θρόνος του Κύκλοπα και το μοναστήρι. Κοιτάξτε πώς φαίνεται η είσοδος που μπήκαμε. Πολύ μακριά είναι, αλλά έχουμε ακόμα. Πόσο καιρό έρχεστε το καλοκαίρι εδώ? Ταξιδεύω όπως και εσύ όλο τον χρόνο στην Ελλάδα. Και το καλοκαίρι έρχεσαι εδώ. Και το καλοκαίρι εδώ είναι η βάση του, ναι. Κάνουμε μια μικρή παράκαμψη εδώ που έχει ένα δωματιάκι να δούμε. Κανονικά ο δρόμος είναι από εκεί. Ουσιαστικά εδώ είναι ο βράχος που έχει πέσει από τις κατολιστήσεις. Κάθε χρόνο έχουμε μια μικρή ή μεγάλη. 1870 λειτουργούσαν εδώ. 1963. 1963. Και φεύγαν από εδώ όλα αυτά τα πετρώματα φορτώνοντας σε πλοία. Και πηγαίνουν πίσω στο Λαύριο. Πήγαιναν στο Λαύριο και εκεί γινόταν η επεξεργασία. Εδώ βλέπεις το ρεύμα που έχει. Και από εκεί βγάζει στις σπηλιές έξω. Εδώ μπορεί να οδηγεί 3 δωμάτια πιο πάνω. Να οδηγεί πάνω. Τι ήταν αποθήκες, ας πούμε, ή απλώς για να βγάζουν μεταλλεύματα? Όροφοι, μεταλλεύματα. Εντάξει, εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε εξερεύνηση του μεταλλίου. Εμείς θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν μονοπάτι. Το μονοπάτι γενικά είναι όλο ευθεία, αλλά εδώ σε αυτό το σημείο κάνει μια στροφή. Και έτσι πλέον δεν θα βλέπουμε το φως στο τούνελ πίσω μας. Τι έχει εδώ, διχάλα έχουμε. Ναι, διχάλα. Εμείς πάμε από το ξύλινο. Έχει βέλος, πώς το ξέρω? Έχει βέλος αριστερά. Να το βέλος, εδώ. Δεξιά, προσωπικά δεν ξέρω που πηγαίνει, δεν θα ήθελα να Σε νεκρό σημείο πάλι, σε ένα δωμάτιο το οποίο Δεν έχει ήταν τίποτα. σημείο που είχαν βρει πολύ ρηκτό και ήταν η διαδρομή εδώ με τις ράγες. Α, είχαν βρει από εκεί για να τα βγάλουν, Μισοί πηγαίναν από εκεί και άλλοι από εδώ και βγάζανε τα ρηκτά. Όσο σκάβανε. Κοίτα πώς είναι αυτό σχολιασμένο. Ουσιαστικά τη μέθοδο σπάς την πέτρα είναι αυτή που βάζεις τις πρόκες και μετά με τη βαριοπούλα Τη βαρά στο πας και πέφτει όλο. Βγήκαμε στην άλλη μεριά. Ορίστε και κόσμος.
Πολιτισμός, φως, ήλιος. Κάνει κρύο μέσα. Μόνο κρύο, φυσικό air condition. Να είναι από αυτά τα βαγόνια που έμπαινε μέσα και έβγαζε τα μεταλλεύματα. Από εκείνη η παραλία Μαλλιάδικο που την είδαμε πριν από πάνω, και αυτή εκεί πανέμορφη μικρή παραλία είναι ο Καλόγερος. Η παραλία λέγεται Καλόγερος επειδή έχει έναν φοίνικα. Ένα μοναχικό φοίνικα. Κοιτάξτε εδώ, εντελώς τρελό είναι. Λένε ότι παλιά οι Σαρακινοί, οι Άραβες, οι πειρατές, όπου θέλουν να κρύψουν ένα θησαυρό, φυτεύανε ένα φοίνικα. Οπότε θεωρητικά υπάρχει ένα θησαυρός εδώ στην παραλία. Και να είχε θησαυρό στο φοίνικα, στάνταρ τον έχουν βγάλει. Και αφού φτάσαμε ως αυτή τη μαγευτική παραλία, ας πάμε να ρίξουμε και μια βουτιά. Φέραμε εμείς τα μπισκότα μας, φέραν και τα παιδιά. Ορίστε, εδώ οργανωμένοι travelers. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, φεύγουμε. Ξαναμπαίνουμε στο τούνελ για να βγούμε στην άλλη μεριά και να επιστρέψουμε στο Μέγα Λιβάδι. Τέλεια αυτή η βόλτα. Νομίζω ότι ήταν η πιο ενδιαφέρουσα πεζοπορία για να φτάσουμε σε παραλία που έχουμε κάνει ποτέ με το Happy Traveler. Και μετά από πάλι περίπου 20 λεπτά περπάτημα, φτάσαμε πίσω στο Μέγα Λιβάδι. Πριν πάμε κάτω, πάμε να δούμε κάτι ακόμα ενδιαφέρον εδώ στο χώρο των μεταλλίων. Η ιστορική γέφυρα των μεταλλίων. Μία από τις γέφυρες που υπήρχαν εδώ στο νησί. Με αυτή τη γέφυρα φορτώναν τα πλοία με τα μεταλλεύματα. Πηγαίναν τα βαγόνια και τα ρίχναν κατευθείαν μες στο πλοίο. Η γέφυρα λέγεται Σκάλα. Αυτή ήταν είσοδος μεταλλίων παλιά και έπεσε αυτό. Όχι, εδώ είχαν σκάψει απλά για να έχουν μια είσοδο στη θάλασσα. Σαν να είσαι σε άλλο πλανήτη είναι εδώ. Φοβερό μέρος. Εδώ έχει γίνει κατολίσθηση, ας πούμε. Πώς είναι σαν έτσι? Ναι. Γιατί είναι σαν κρατήρας. Κοιτάξτε εδώ. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ήταν πολύ ωραία η βόλτα. ευχαριστούμε εμείς αυτή εκεί. Ελπίζουμε να απολαύσατε ως εμείς. Ναι, εννοείται. Άντε, γεια σας. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια. Στις 21 Αυγούστου του 1916 έγινε εδώ στα μεταλλορυχεία της Σερίφου μια μεγάλη απεργία. Ήταν ένας ξεσηκωμός. Επαναστάτησαν κατά κάποιο τρόπο οι εργάτες στα ορυχεία που ήταν πάνω από 3-4 κατά των δύσκολων συνθήκων εργασίας και κυρίως για το γεγονός ότι δούλευαν πάρα πολλές ώρες. Διεκδικούσαν 8ωρο και καλύτερους μισθούς. Και λέγεται ότι το 8ωρο που απολαμβάνουμε επίσημα πλέον στην Ελλάδα οφείλεται στην επανάσταση που κάναν οι μεταλλορύχοι της Σερίφου εκείνη τη μέρα του 1916. Και ήταν μια επανάσταση που βάφτηκε με αίμα. 4 εργάτες, τα ονόματα των οποίων είναι γραμμένα εδώ, δολοφονήθηκαν εκείνη τη μέρα από τους φύλακες των ορυχείων. Εφωνεύθησαν εδώ στο Μεγάλο Λιβάδι Σερίφου στην απεργία μεταλλορύχων της 21ης Οκτώβρου του 1916, διεκδικώντας 8ωρο εργασία και αύξηση μεροκάματου κατά του εργοδότου φεουδάρχη Γεώργιου Γρομάν. Και λέει και στη μνήμη των και όσων αγωνίστηκαν μαζί τους. Αυτή εδώ είναι η παραλία Μέγα Λιβάδι και αυτό εδώ το κτίριο που βρίσκεται στην άκρη της παραλίας ήταν το παλιό δικητήριο των μεταλλίων. Πριν λίγα χρόνια έπιασε φωτιά, καταστράφηκε και τώρα τα ανακαινίζουν και κάποια στιγμή στο μέλλον λέγεται ότι θα γίνει μουσείο αφιερωμένο στην ιστορία των μεταλλίων, στους μεταλλορύχους και στον ορυκτό πλούτο της Σερίφου. Εδώ από το Μεγάλο Λιβάδι είναι ένα από τα πιο τέλεια μέρη για να δεις ηλιοβασίλεμα, αλλά όχι από την παραλία, από εκεί απέναντι. Εδώ είναι το σημείο, ο ήλιος ετοιμάζεται να δύσει. Επιστρέψαμε στο Λιβάδι για να κάνουμε μια βραδινή βόλτα και να φάμε. Εδώ στο Λιβάδι στην παραλιακή έχει άπειρες επιλογές για φαγητό
Είτε αγαπάς το κρέας, είτε αγαπάς το ψάρι. Πήραμε μια υπερψαρόσουπα με φρέσκο ψαράκι και μια γαριδομακαρονάδα που λένε ότι πρέπει οπωσδήποτε να φας όταν έρθεις στη Σέριφο. Γεια σας, ευχαριστούμε. Καλημέρα! Τι τέλεια θέα για να την κρύσεις το πρωί. Η παραλία εκεί μπροστά που μένουμε είναι η Ψηλιάμος. Ακριβώς η επόμενη είναι ο Αϊγιάννης. Η παραλία του Αϊγιάννη έχει πάρει το όνομά της από ένα μικρό εκκλησάκι που έχει πάνω από την ακτή. Είναι το κομμάτι της παραλίας που είναι το πιο όμορφο και ιδηλιακό. Ο οικισμός που συναντάμε βόρεια-ανατολικά λέγεται Καλίτσος. Στο χάρτη είναι επίσης γραμμένος ως Κένταρχος. Και επίσης Κένταρχος λέγεται η παραλία που είναι εκεί κάτω σαν επίνειο του οικισμού. Στα μόλις 5 λεπτά από το χωριό Καλίτσος, με το που στρίβουμε προς τα δυτικά, πάνω από το βορειοδυτικό άκρο της Σερίφου βρίσκεται η πανέμορφη Παναγία η Σκοπιανή. Η Παναγία η Σκοπιανή γιορτάζει το 15 Αύγουστο και κάθε χρόνο εκείνη τη μέρα γίνεται εδώ το μεγαλύτερο πανηγύρι της Σερίφου. Εκεί κάτω στο βράχο έχει και έναν παλιό οικισμό. Παίζει να ήταν καμιά αρχαία Ακρόπολη. Το όνομά της αυτή η εκκλησία Παναγία Σκοπιανή το πήρε από το μέρος στο οποίο είναι χτισμένη. Αυτή εδώ η περιοχή της Σερίφου λέγεται Σκοπή. Η Σκοπή της Σερίφου. Εξού και Παναγία Σκοπιανή. Φουλ νησιώτικη αρχιτεκτονική. Το 15 Αύγουστο αυτό εδώ το τραπέζι γεμίζει με λιχουδιές. Υπάρχει άφθονο φαγητό, ποτό και φυσικά χορός και τραγούδι μετά τη λειτουργία. Εμείς έτσι εδώ όπως καθόμαστε αραχτοί θα απολαύσουμε το αγαπημένο μας μιλαράκι. Ελληνικό μήλο από τη Ζαγορά του Πηλίου που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Κατεβήκαμε κάτω στην παραλία του Πλατή Γυαλού. Παρότι πρακτικά κοιτάει βόρεια, επειδή έχει αυτό εδώ το κομμάτι γης που είναι σαν φυσικό λιμάνι, κόβει λίγο αέρας αλλά και το κύμα. Αυτός εδώ ο όρμος του Πλατή Γυαλού έχει τη βασική παραλία που λέγεται Πλατής Γυαλός, αλλά έχει άλλες δύο παραλίες από πίσω, τη Μεσιανή και τη Βορεινή. Εδώ στην άκρη του Πλατή Γυαλού έχει κάτι πολύ εντυπωσιακά βράχια με πανέμορφους σχηματισμούς, ανάμεσα στα οποία έχει άμμο. Και αυτά τα βράχια συνεχίζουν μες στο νερό, αλλά δημιουργούνται κάποιοι διάδρομοι με άμμο που μπορείς να περπατήσεις ανάμεσα. Να λοιπόν, άλλη μία από τις top παραλίες του νησιού. Λοιπόν, συνεχίζουμε προς τα δυτικά τώρα κατευθυνόμαστε για να βρούμε τη Μονή των Ταξιαρχών. Σε μια υπέροχη τοποθεσία στα βόρεια του νησιού βρίσκεται η Ιερά Μονή των Ταξιαρχών. Το μοναστήρι αυτό ιδρύθηκε το 1572 και η αρχιτεκτονική του θυμίζει κάστρο. Είναι βασικά ένα καστρομονάστηρο και ο λόγος που το κάνανε έτσι σαν οχυρό, τόσο καλά περιφραγμένο, με αυτό το τεράστιο τοίχο και με μόνο μία είσοδο, ήταν ότι αυτό το μοναστήρι είχε αποκτήσει πολύ πλούτο και αυτός ο θησαυρός που είχε μέσα είχε φήμη η οποία προσέλκυε πολλούς πειρατές. Το μοναστήρι σε κάποια φάση της ιστορίας του φιλοξενούσε και 50 μοναχούς. Αυτή είναι χειροκίνητη μήλη για να λέθουν το σιτάρι. Η Σέρφος επειδή ούτε σε πολύ στρατηγικό σημείο είναι,
ούτε είχε πολύ μεγάλο πληθυσμό, ποτέ δεν απασχόλησε ιδιαίτερα τους κατακτητές της χώρας μας. Γι' αυτό το λόγο εδώ πέρα δεν ήρθαν ούτε Ενετοί ούτε Τούρκοι. Βασικά την εποχή της τουρκοκρατίας απλώς ερχόντουσαν να πάρουν το φόρο και τους άφηναν να κάνουν ό,τι θέλουν. Γι' αυτό το λόγο οι χριστιανικές παραδόσεις της Ορθόδοξης Εκκλησίας εδώ πέρα διατηρήθηκαν πολύ καλά. Και όλες οι εκκλησίες διατηρήθηκαν σε καλή κατάσταση και γενικότερα δεν διαβρώθηκε καθόλου η θρησκευτικότητα του νησιού. Περάσαμε και από το χωριό Πύργος και τώρα στρίψαμε δεξιά και κατεβαίνουμε προς τη Σικαμιά. Αυτή είναι η Σικαμιά, μια τεράστια αμμώδης παραλία στη βορειοδυτική πλευρά της ερήφου. Από πίσω ένας μικρός οικισμός και εδώ μπροστά η αμμουδιά και τα καταγάλανα νερά του Αιγαίου. Σκαρφαλωμένο στα βράχια στην αριστερή πλευρά του κόλπου είναι το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου, που κάπου 20-22 Αυγούστου κάθε χρόνο έχει πανηγύρι. Και εδώ στη νότια, την αριστερή πλευρά της παραλίας, υπάρχει μια ταβέρνα. Πάμε για φαγητό. Γεια σας κύριε Κώστα, τι κάνετε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Εδώ είναι ένας μικρός παράδεισος. Η κουζίνα της ερήφου έχει μια ιδιαίτερη σχέση με το μάραθο. Αυτοί εδώ είναι μαραθοκευτέδες στη Γανητή. Εντάξει, έπος. Άλλο ένα παραδοσιακό φαγητό του νησιού είναι τα ρεβίθια, η ρεβιθάδα. Εδώ όμως, στη σερφιώτικη ρεβιθάδα, βάζουν δεντρολίβανο και δάφνη. Τέλεια, λιώνουν στο στόμα και γενικά δεντρολίβανο και δάφνη τους πάνε πολύ. Το Ιμάμ Λουκούμι. Η κυρία Ανά, εσείς μαγειρεύετε τα ωραία φαγητά? Όλα τέλεια. Μπράβο. Να είστε καλά. Να ξαναέρθετε, σας περιμένουμε με χαρά μεγάλη. Γεια σας. Ήρθαμε τώρα και στο χωριό Παναγιά που βρίσκεται πάνω από τη Σικαμιά. Αυτή εδώ είναι η πλατεία με τον ναό της Παναγίας, από τον οποίο έχει πάρει το όνομά της το χωριό. Και στο κέντρο της πλατείας μια πανέμορφη ελιά. Παίζει να είναι μια από τις πιο κουκλίστικες μικρές πλατείες χωριού όλων των Κυκλάδων. Τι λέει, ωραίο? Τέλειο. Εδώ είναι το Ινοκαφέ Παντοπολείο του χωριού. Κοιτάξτε, γραφικό παραδοσιακό παντοπολείο. Τι κάνετε κυρία Αντωνία? Είσαστε από εδώ, από το χωριό? Βέβαια, από εδώ είμαι. Αυτό το μαγαζί πότε υπάρχει? Το 35 είναι. Τα είχαν οι γονείς μας. Έτσι ήταν ή άλλαξε με τον καιρό? Ή το κρατήσατε όπως ήτανε? Έτσι, κάποιες παραλλαγές έχουμε κάνει, πολύ λίγες. Παλιά πόσα άτομα έχει το χωριό εκείνη την εποχή? Τότε είχαμε πολλά άτομα. Μόνο παιδιά είχε 100. Το σχολείο λειτουργούσε κανονικά. Τώρα? Τώρα είναι νηπιαγωγείο. Έχει μόνιμους κατοίκους εδώ? Καμιά 40 είμαστε εδώ το χειμώνα. Κοιτάξτε εδώ, παραδοσιακό παντοπολείο είναι σαν μουσείο. Έχει και παραδοσιακό ζύγι εδώ πέρα. Το ρίξα. Σήκωσα το ένα, έπεσε. Το βάλω. Και κάπως έτσι αποχαιρετήσαμε την κυρία Αντωνία και το παραδοσιακό παντοπολείο, καθώς και το χωριό Παναγιά. Από εκεί ήρθαμε και εδώ είναι το πιο ψηλό σημείο με δρόμο στο νησί. Από εδώ είναι η Παναγιά και εκεί στο βάθος η Σικαμιά και εκεί πέρα πίσω στο βάθος φαίνεται η χώρα και από πίσω το λιβάδι. Αυτό είναι το εκκλησιάκι των ταξιαρχών και αυτός είναι ένας δρόμος που πηγαίνει πάνω στις Κεραίες, στον Τούρλο, το πιο ψηλό σημείο του νησιού, κάπου 570 μέτρα. Αλλά ο δρόμος δεν είναι πολύ καλός και δεν λέει να πάμε με το δικό μας όχημα. Ο δρόμος που θα πάρουμε είναι αυτός που κατεβαίνει κάτω στη χώρα. Να είμαστε, φτάσαμε στη χώρα, είμαστε στο ψηλότερο σημείο στον Άγιο Κωνσταντίνο και δεν έχει καθόλου κόσμο. Γιατί δεν είναι απόγευμα, όχι. Από τη στιγμή που μιλήσαμε τελευταία φορά, πέρασαν αρκετές ώρες, πήγαμε, κοιμηθήκαμε, ξυπνήσαμε και ήρθαμε ξανά εδώ νωρίς το πρωί να δούμε την Ανατολή. Ορίστε, το κάναμε αυτό που υποσχεθήκαμε. Είχαμε πει θα έρθουμε εδώ πέρα να δούμε την Ανατολή του ηλίου.
Ήρθαμε νωρίτερα για να μην χάσουμε ούτε δευτερόλεπτό της. Ορίστε, το προτείνουμε και εμείς όταν έρθετε σε Σέριφο να ανέβετε στο κάστρο για την ανατολή του ηλίου. Και μέχρι να βγει ο ήλιος μαζεύτηκαν κάποια ακόμα άτομα. Λίγοι είναι οι μερακλείδες που ξυπνάνε το πρωί για να δούνε την Ανατολή. Καθόλου κόσμο. Άλλη φάση το πρωί. Και παρεμπιπτόντως η κεντρική εκκλησία της χώρας που βρίσκεται δίπλα στο Δημαρχείο είναι ο Άγιος Αθανάσιος, η Μητρόπολη της Σερίφου. Είμαστε στο σημείο στην άκρη της χώρας πάνω από τους ανεμόμυλους, όπου ξεκινάει το μονοπάτι για να ανέβουμε πάνω στον Πετριά. Είναι το μονοπάτι 2 της Σερίφου. Ένα καλά σηματοδοτημένο και καθαρό μονοπάτι. Κοιτάξτε πόσο φαρδί και καλοφτιαγμένο είναι αυτό το μονοπάτι. Είναι σαν δρόμος. Για την ακρίβεια, το όνομά του είναι Δρόμος των Πλακών. Το μονοπάτι αυτό φτιάχτηκε το 1858 και κοιτάξτε σε πόσο καλή κατάσταση είναι μέχρι σήμερα. Εκτός από ένα από τα πιο όμορφα μονοπάτια, είναι και ένα από τα πιο σημαντικά μονοπάτια της Σερίφου. Γιατί τα παλιά τα χρόνια, αυτό το μονοπάτι ακολουθούσαν καθημερινά οι κάτοικοι από τη χώρα για να πάνε στα ανατολικά και να δουλέψουν στα μεταλλεία. Φτάσαμε στο εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου, που είναι πάνω στη διαδρομή του Δρόμου των Πλακών. Κοιτάξτε θέα! Γι' αυτό το λόγο το συγκεκριμένο μονοπάτι θεωρείται το κορυφαίο στη Σέριφο. Πόσο παραμυθένια και κουκλίστικη φαίνεται η χώρα της Σερίφου από εδώ πάνω. Θαυμάσαι για μία ακόμα φορά. Εντάξει, άλλη μία από αυτές τις επικές στιγμές που έχουμε μοιραστεί μαζί σας μέσα από την εκπομπή μας όλα αυτά τα χρόνια. Και μετά το πρωινό περπάτημα επιστρέφουμε πίσω στο σπίτι και με τη μία λέω να πάμε για βουτιά. Τι λέτε, καλή ιδέα? Ήρθαμε στην παραλία Ψηλή Άμμο, κάτω από το μέρος που μένουμε, για να κάνουμε μια βουτιά. Θεωρείται μια από τις κορυφαίες παραλίες του νησιού. Είμαστε και πάλι κάτω στο λιβάδι, στο λιμάνι της Σερίφου, έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε αυτό το πανέμορφο κυκλαδίτικο νησί. Το πλοίο μας μπαίνει στο λιμάνι, αυτό το υπερδιαστημικό πλοίο, το Champion Jet 2, κάνει το Σέριφος Πειραιά και το Πειραιά Σέριφος σε 2 ώρες και 10 λεπτά. Για την ώρα, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!